Καλώς ήρθατε φίλοι μου σε ένα δεύτερο βίντεο. Θα το κάνουμε πάλι βίντεο γνωριμίας, αλλά τούτη φορά θα σας πάρω σε όλα τα περβολούθια που χειριζόμαστε. Θα σας εξηγήσω τι δέντρα έχει το καθένα, να σας δείξω τι ιδιότητες έχει το καθένα, τι διαφορές, και ύστερα θα σας δείξω μερικά από τα μηχανήματα που έχουμε και από τα εργαλεία που έχει το κάθε μηχάνημα. Γι' αυτό πάμε να ξεκινήσουμε. Το πρώτο περβολούι, το κύριο, το main περβολούι, το όνομα του είναι η μάντρα. Γιατί είναι η μάντρα? Γιατί παλιά σε εκείνη την γωνιά ήταν η φάρμα του παππού μου που είχαμε ζώα και σταματήσαμε. Και είναι το πιο μεγάλο τεμάχιο που χειριζόμαστε. Είναι 30 δεκάρια, δηλαδή 30.000 τετραγωνικά. Προσωρινά είναι φυτεμμένα τα 15 περίπου. Σε αυτό το τεμάχιο έχουμε σχεδόν 500 δέντρα που χωρίζονται σε 200 αιγές και 300 λεμονόδεντρα και πορτοκαλιές. Το συγκεκριμένο τεμάχιο, η μάντρα, είναι η βάση μας που στηριζούνται όλα σε τούτο. Δηλαδή, να κάνουμε την αποθήκη μας στο μέλλον που πιάμε άδεια τώρα πρόσφατα, που πιάμε και την μεταλλική κατασκευή, και θα έρχονται όλα τα μηχανήματα δαμέ για να φεύγουν να πάνε στα άλλα περβολούθια, ούτως ώστε να έχουμε τα μηχανήματα μας να τα διορθώνουμε δαμέ, να είναι έτοιμα για τις άλλες δουλειές που έχουν τα άλλα περβολούθια. Στο τεμάχιο δαμέ είναι όλα τα λάστιχα υπόγεια και η φύτευσή μας είναι 6x6 και έχουμε και ηλεκτροβαλβίδες που ποτίζονται αυτόματα. Στο μέλλον έχουμε πλάνο να φυτέψουμε περίπου ακόμα 500 δέντρα στο υπόλοιπο που έμεινε όφκερο. Απλά επειδή θέλει μια διαδικασία προετοιμασία και λίγες άδειες, θα περιμένουμε λίγο χρόνο. Γι' αυτό μέχρι να περιμένουμε τη διαδικασία να εξελιχθεί, έκαναμε ακόμα 2 περβολούθια, πολλά πιο μικρά σε σχέση με τούτο. Απλά προχωρήσαμε με εκείνα γιατί δεν χρειάζονται τόσες άδειες όσον τούτο. Να σας ξεναγήσω και στη μικρή αποθήκη την προσωρινή που έχουμε, που είναι μέσα η διάτρηση μας. Η διάτρηση μας μέσα έχει τουρπίνα, πάει στο φίλτρο και δαμε, όπως βλέπετε, μηχάνημα αντίστροφης όσμωσης που δαμε σε τάγκη στην αντίστροφη όσμωση και καθαρίζουμε το. Τούτα δαμε είναι τα εργαλεία μας που είναι το 100% που χρειαζόμαστε να διορθώσουμε τις ζημιές που έχουμε σε έναν περβολούι, που εργαλεία, που εξαρτήματα, λάστιχα, εξαρτήματα συγυρισμένα. Τώρα η αποθήκη είναι λίγο γεμάτη, ο λόγος που είναι γεμάτη γιατί θα βάλουμε λάστιχα από ευτομάς και φέραμε τα ούλα δαμέ να σκεπασμένα να μην μας τα φάνε οι ποντίτσες. Θα το δείτε πιο αναλυτικά όταν το φτιερώσουμε. Και δαμέ πίσω είναι τα τάγκια μας, τα οποία φυλάουμε το νερό για να έχουμε ποσότητα το καλοκαίρι σε περίπτωση που κοπεί το ρεύμα. Στο συγκεκριμένο τεμάχιο έχουμε και ρεύμα, και νερό και διατρήση. Δηλαδή, οτιδήποτε γίνει, έχουμε τα πάντα για backup, να μην πάθουν τίποτε τα δεντρούθια μας. Έχουμε και φυλαμένο νερό σε περίπτωση που κοπεί το ρεύμα ή χαλάσει μια τουρπίνα. Έχουμε και γεννήτριες, όχι δαμέ, έχουμε το σπίτι σε περίπτωση που κοπεί το ρεύμα. Έχουμε και πόσιμο νερό σε περίπτωση που χαλάσει αντίστροφη όσμωση. Δηλαδή, γι' αυτό σας λέω, τούτο είναι το κεντρικό περβολούι. Οτιδήποτε γίνει στα υπόλοιπα, θα έρθουμε δαμέ και θα πιάμε ό,τι χρειαζόμαστε για να πάμε στα άλλα περβολούθια. Οι αιγές που έχουμε κυρίως είναι κυπριακές και κορονέικες, αλλά έβαλα δαμέ και 3 γραμμές που τις άλλες. Και 3 αιγές που τις άλλες είναι όπως δαμέ τικουάν, μαντζαλίνο, καλαμόν. Αλλά κυρίως είπα σας είναι κυπριακές κορονέικες, όπως θεωρείτε δαμέ. Τώρα έχουν πάνω γιατί μαζέψαμε τες. Οι λεμονιούες μας ακόμα να κάνουν πάνω γιατί είναι η δεύτερη τους χρονιά και τούτος δαμέ είναι οι καινούργιες που εφητέψαμε πριν 3 μήνες. Αυτό θα περιμένετε μέχρι να δείτε λεμονιά και αιγές. Δαμέ, όπως βλέπετε πίσω μου, τα μεταλλικά είναι ο μεταλλικός σκελετός για την αποθήκη. Η αποθήκη θα γίνει δίπλα που την προσωρινή μας αποθήκη γιατί έχει το ρεύμα κοντά και θα χρειαστούμε πολλές μετατροπές. Η αποθήκη μας θα είναι δαμέ, θα δείτε και στο μελλοντικά βίντεο που να την κάνουμε. Περιμένουμε πρώτα να κάνουμε το τσιμέτο, έχουμε τις άδειες στα πάντα. Συνήθως δαμέ έχω και τα μηχανήματα μου, το τράκτορ μου, τον τίγερ μου. Τώρα τον τίγερ είναι σε ένα νέο περβολούι, το νούμερο 3 που θα δείτε στο μέλλον. Και το τράκτορ μου βρίσκεται σπίτι, υπό σκιά, να μην τρώει τα νερά,
που συνήθως βρίσκονται δαμέ για δουλειά. Είπαμε πάρα πολλά για το περβολούιν, κοπέγια. Αν θέλετε κάτι άλλο σε λεπτομέρεια, ρωτήστε με στα βίντεο, ούτως ώστε να ξέρω να σας απαντώ. Και πάμε να σας δείξω το περβόλιν νούμερο 2, που είναι λίγο διαφορετικό από τούτο, για να προχωρούμε. Φύγαμε. Και να σας καλωσορίσω στο περβολούιν νούμερο 2. Το συγκεκριμένο περβολούιν, η διαφορά του που το προηγούμενο είναι η φύτευσή του. Πάλι έχει τα υπόγεια λάστιχα, το αυτόματο μπότισμα, και η διαφορά είναι η φύτευση του είναι επειδή είναι μικρό, γύρω στα 4,5 δεκάρια, 4.500 τετραγωνικά. Η διαφορά του είναι ότι επειδή είναι πιο μικρό, ήθελα να κάνω πιο γλυόρα τη σκιά που έχει και μπορώ να κόφω και λίγο με τη μισήνα. Ο λόγος που το λέω τούτον είναι ενδιάμεσα, είναι στα 4 μέτρα. Το τράχτορ μας προσωρινά περνά, στο μέλλον μπορεί να μην περνά από τη φύτευση και δεν με πειράζει να κόφω και λίγο με μισήνα, είναι μικρό τεμάχιο. Γι' αυτό αφήκαμε το διάδρομο 6 μέτρα, τον οποίο μπορούν να περνούν άνετα τα γεωργικά μηχανήματα, και κλείσαμε τα οριζόντια τα κάθετα που στο μέλλον θα μπορούν να περνούν τα γεωργικά μηχανήματα. Στο γυρό έβαλαμε και λίγες παπουτσοσικές και πάλι έχουμε δύο ειδών κύρια δέντρα. Οι λεμονιές μας και οι αιγιές μας. Το συγκεκριμένο τεμάχιο έχει γύρω στα 119 δέντρα και από εκείνα είναι πάλι μισά-μισά. Γύρω στις 80 αιγιές, γύρω στις 70 λεμονόδέντρα, λίγα πορτοκάλια, και έχουμε και 2-3 από το καθένα, δηλαδή βατσινιές δάμε και λίγες σιτζές από εκεί ποδά. Η μητέρα μου έρχεται συχνά και είναι καλό να έχει κάτι άλλο εκτός που αιγιές και λεμονιές που έχει για παραγωγή και για την ίδια, δηλαδή ένα σίγο να κόψει μια γκουάφα, λίγους βαβάτσινους, μια μαντορινιά. Γι' αυτό έχει ακόμα λίγα δέντρα που είναι διαφορετικά. Βλέπετε, φτιάχνουν και τα χόρτα σε μια εβδομάδα να κάνουμε βίντεο που να τα κόφουμε. Stay tuned. Και τις αιγιές μας που τις εσωρόψαμε. Είναι μαζεμένες ήδη. Και τα νέα μας αποκτήματα, δαμε ήταν η παπουτσοσιτζά η μεγάλη που είχαμε και φύγαμε τη, γιατί εγέμονε συνέχεια ποντίκες και πράγματα, τρώαν τα λάστιχα τα υπόγεια που έχουμε δαμε. Και φυτέψαμε τα. Είναι ο μόνος τόπος που είναι υπόγειο λάστιχο που να βάλουμε στο μέλλον. Δαμε το, όπως βλέπετε, ό,τι έμεινε από την παπουτσοσιτζά. Τούτο νομίζω είναι επόμενο, δεν είμαι σίγουρος. Η grapefruit είναι από τα δυο. Η λεμονιούα μας, η πιο θηρίο λεμονιά που ούλες, γιατί είναι δαμέ το νερό, επειδή είναι λίγο κατήφορο, έρχεται προς τα ποδά το νερό και πίνει το πιο πολύ νερό που ούλες και το πιο καθαρό νερό. Έχει και 2-3 δεντρούθια που λείπουν, που χαλούν. Αυτά για το περβολούιν νούμερο 2. Κόμμα δεν το ευκάλα με όνομα. Ο λόγος που δεν το ευκάλα, γιατί που το φύτεψα μετά δεν ασχοληθήκα τόσο πολλά μαζί του, εκτός κλαδέματα και που τούτα. Το περβολούιν δαμέ δεν ήταν κάτι σημαντικό για μένα τόσα χρόνια. Δεν πέρασα πολύ χρόνο μαζί του, γι' αυτό θα περιμένω μέχρι να μου έρθει μια έμπνευση ή να μου πει κάποιος ωραίο όνομα να το βγάλουμε. Πάλι οτιδήποτε απορίες έχετε για το συγκεκριμένο περβολούιν, γράψτε στα σχόλια με τον αριθμό του, εννοείται, για να ξέρω για ποιον μιλάτε. 1, 2 και τώρα φύγαμε, πάμε για το 3. Καλώς ήρθατε στο περβόλιν νούμερο 3. Πάμε από την είσοδο να πάμε στο κύριο περβολούιν. Όπως θεωρείτε, δεν είναι ακόμα περβολούιν, είναι όφκερο. Δαμέ είναι η πρώτη δόμη, το ύψωμα, είναι παύλα πέρασμα για το συγκεκριμένο, για το δίπλα. Εβάλαμε και τις αιγιές μας πρόσφατα και πάμε να σας δείξω γιατί έβαλαμε τις αιγιές. Όπως θεωρείτε πίσω είναι το digger μας, είναι το όχημα που να σας δείξω μετά. Πάμε να ξεκινήσουμε από τις τεχνικές λεπτομέρειες, δηλαδή το συγκεκριμένο περβολούι είναι ένα δεκάριο 1000 τετραγωνικά και το περβολούιν που θεωρείτε ήταν ούλον κατάτροχον στα 20 μέτρα, 5 μέτρα διαφορά, δηλαδή που δαμε ως την άκρη αντιαμέ που ισώσαμε, εμείς το ισώσαμε τώρα, όποιος θέλει να το δει είναι στο TikTok, είχε διαφορά και είναι άκρη από τούτη 5 μέτρα, εφύγαμε που εκεί 3 και προσθέταμε τα ποδά, εβάλαμε περίπου 2 μέτρα δαμε, που κάτω, δηλαδή 2 μέτρα που κάτω που δαμε που στέκουμε εγώ, ήταν το παγιό τεμάχιο και σκάφκαμε το τους τελευταίους 2 μήνες, εννοείται όχι κάθε μέρα, οπότε μπορούσαμε, γιατί σαν χόμπι, παύλα μελλοντικό επάγγελμα η γεωργία, και ισώσαμε το επίπεδο των τελευταίων καιρών. Το συγκεκριμένο τεμάχιο είναι ξεχωριστό,
γιατί θα έχει μέσα φόρων ειδών δέντρα που τσίνα τα οποία θα είναι τροπικά. Και ο λόγος που θα είναι τροπικά, γιατί το τεμάχιο δαμέ πυράβλη μου καλύφκεται το μεγάλο μέρος της μέρας που σκιάν λόγω των χτερίων και λόγω των ευκαλύπτων, γιατί η Ανατολή έρχεται που ποτσί, καλύφκεται δαμέ και τούτα λόγω της δύσης καλύφκει μας το απόγευμα. Και επειδή όπως ξέρουμε δεν υπάρχει τροπικό κλίμα στην Κύπρο, πρέπει να το δημιουργήσουμε εμείς όσο πιο κοντά μπορούμε στο τροπικό κλίμα και γι' αυτό θα φυτέψω δαμέ κάτι δέντρα που είχαμε χρόνια τώρα, μάγκο, παπάγια, κουάβα, αβοκάτο, dragon fruit, τα οποία χρειάζονται όσο πιο πολλά γίνεται τροπικό κλίμα. Θα προσπαθήσουμε τουλάχιστον, αν πέτυχε, είναι και τούτο ένα πείραμα για να δούμε για μελλοντικά δέντρα τι να φυτέψουμε. Και η φύτεψη του τεμαχίου θα είναι στα 4 μέτρα επί 4, γιατί είναι τόσο μικρό που ο μόνος τρόπος για να κάνουμε παραπάνω σκιά και όσο τροπικό κλίμα μπορούμε πρέπει να είναι πυκνοφυτεμμένα. Εγγύως θα βάλουμε στην άκρη δαμέ, όπως βάλαμε πάνω, να δημιουργήσουμε παραπάνω σκιά και να κόψουμε και τον παραμικρό αέρα που υπάρχει δαμέ. Όπως βλέπετε καλύφκεται από 3 πλευρές το συγκεκριμένο τεμάχιο, που είναι όσο πιο κοντά σε τροπικό κλίμα γίνεται. Υπάρχει πάρα πολύ υγρασία όπως θεωρείτε. Το συγκεκριμένο τεμάχιο είναι αφιερωμένο στο θείο μου, που ο θείος μου είναι ένας από τους μοναδικούς που με βοηθούν να κάνω τούτα ούλα. Γι' αυτό θα του φέρουμε τα καλύτερα δεντρούθκια που μπορούμε. Θα το περιποιηθούμε όσο πιο καλά γίνεται, όπως είδατε τα με πίσω μου. Είναι πάρα πολλή δουλειά που βλέπετε πίσω μου, κοπέκια. Απλά δεν είχα YouTube τον καιρό που το έκανα για να σας το δείξω. Είπα σας όποιοι θέλετε να το δείτε, πηγαίνετε στο TikTok. Και αρκετά για τούτο θα το δείτε στην πορεία που να το φυτεύουμε. Και προς το παρόν, τούτα είναι τα 3 περβολούθια που έχουμε. Θα δείξει τι να γίνει στο μέλλον. Και αρκετά είπαμε για τα περβολούθια. Πάμε να γνωρίσω τα οχήματα της ομάδας. Και ο παγιόν μέλος της ομάδας είναι έναν Tractor Digger, όπως θέλετε πείτε το, γιατί το ίδιο σασί φκένει και πάνω σε Tractor Massey Ferguson 50D, ανοιγόμενη χούφτα. Τα συγκεκριμένα Digger, κοπέκια, όπως ξέρετε, είναι και τράχτα ταυτόχρονα, γιατί απλά ευκάλαν το σασί και βάλασαν χούφτα πάνω και γίνεις και τον Digger. Είναι πολλά παγιόν Digger, πάνω από 40 χρόνων. Έχει και εδώ τα προβλήματα του, θα το δείτε και εδώ στην πορεία που σάζουμε πάρα πολλά από τα προβλήματα, γιατί κάνουμε πάρα πολλές μεγάλες δουλειές που δεν φτιάχτηκε για τούτα και αναγκαστικά δημιουργούμε λίγα προβλήματα, όπως το τσάκρισμα δαμέ που έκοψαμε της χούφτας, θα το δείτε να το σάζουμε, και άλλα πολλά προβλήματα που δεν είναι μόνο δικά του, ευθύνουμε και εγώ που έχει τα προβλήματα, αλλά πρέπει να κάνουμε τη δουλειά με τούτα τα εργαλεία που έχουμε. Οτιδήποτε άλλες ερωτήσεις έχετε για το 50D, γράψτε στα σχόλια. Το συγκεκριμένο όχημα είχαμε το στη φάρμα του παππού, ευκάλε μόνο κόπρι και λίγα ισόματα από εκεί ποδά. Και τα τελευταία 6 χρόνια προσπαθώ να το ανανεώσω, γιατί είχε τεράστια προβλήματα. Δημιουργώ του και εγώ κι άλλα και προσπαθώ να σας όσα μπορώ. Γι' αυτό θα τα δείτε στην πορεία όλα τούτα. Και τώρα ήρθε η ώρα για το αγαπημένο όχημα της ομάδας, Charizard. Το τρακτορ μας κουπόταν GL220 με φρέζα, αλλά όχι την κανονική. Το συγκεκριμένο κουπότα κάνουμε όλες τις δουλειές μας, είναι το μοναδικό τρακτορ της οικογένειας προς το παρόν. Κάμαμε του καμπίνα, φωτούθια, θα το δείτε και εδώ στην πορεία, και τα μηχανήματα, εξαρτήματα που έρχονται μαζί είναι η φρέζα μας εργοστασιακή, κόπρο κομπόστο λιπασματοδιανομέας μας, που το έκαναμε την πατέντα με τα υδραυλικά, γιατί δεν είχε υδραυλικά το κουπότα. Θα το δείτε και εδώ σε χρήση σε λίγο καιρό. Εδώ δάμε οι δίσκοι που σέρνουν το λίπασμα και το κομπόστα. Δάμε η αρίδα μας, υδραυλική, βάλει και πίεση και κάτω και πάνω, όχι όπως τις κανονικές που έβαλουν κάτω. Η αρίδα είναι 30 πόντους, αλλά βγάλει λούκον 36 λόγω των δοντιών δεξιά και αριστερά. Και βάθος πάει κάτω μέχρι έναν 30 και γυρίζει με το PTO ένα κορώνα 1/3. Το αγαπημένο μου μηχάνημα που πάει στο τρακτορ, το trencher μας, το καδενοφόρο που βγάλει αυλάκια. Το συγκεκριμένο μπορεί να βγάλει μέχρι και 500 μέτρα την ώρα, ανάλογα το βάθος, ανάλογα το χώμα, ανάλογα το τρακτορ που είναι πάνω. Εμείς βγάλουμε γύρω στα 150 με 200, γιατί το τρακτορ είναι λίγο στα όρια για το μηχάνημα. 80 πόντους κάτω.
Και πλάτος που 10 πόντους μέχρι 20 ανάλογα τι extension θα βάλουμε στα δόντια. Ιταλικό gearbox, υδραυλικό μπαλέτ. Για να το λειτουργήσεις μισό υδραυλικό, μισό PTO και θα το δείτε και εδώ στην πορεία να δουλεύει γιατί θα το χρησιμοποιήσουμε περίπου σε ένα μήνα και το πιο εύχριστο και δουλεμένο μηχάνημα, ο καταστροφέας μας που κόφηκε επιφανειακά τα χόρτα, μηχανικός, gearbox, τίποτε υδραυλικά, σκέτος, όσο πιο απλός γίνεται γιατί δουλεύει πάρα πολλά και όσο πιο λίγα μηχανικά πράγματα έχει πάνω, τόσο πιο πολλά είναι να αντέξει. Βάλαμε του και έξτρα μασέρκα να κόφει παραπάνω τα χόρτα, να τα κάνει πιο πολλά κομμάτια. Και το συγκεκριμένο νομίζω είναι έναν 20, ένα θυμούμε ακριβώς. Θα το δείτε και εδώ να δουλεύει σε λίγο καιρό, γιατί τώρα θα αρκέψουμε να κόφουμε χόρτα περίπου το χειμώνα, μια φορά κάθε 1 με 1,5 μήνα μέχρι να έρθει το καλοκαίρι, ανάλογα τη βλάστηση. Και πίσω μου βρίσκεται το προσωρινό γκαράζ της ομάδας που είπαμε να κάνουμε την αποθήκη στο πρώτο τεμάχιο να τα μεταφέρουμε όλα για μέ. Απλά προσωρινά είναι το πάρκινγκ του σπιτιού μου, αλλά το έχουμε προσωρινό γκαράζ. Στο συγκεκριμένο χώρο θα δείτε πάρα πολλές πατέντες μέχρι να μεταφερθούμε, γιατί να μας πάρει πολύ χρόνο. Θα δείτε πάρα πολλά πράγματα που αν θέλετε να πάρετε μια ιδέα, επισκεφτείτε το TikTok μου, The Welting Man, και θα τα δείτε. Και κοπέγια μου, όπως είπαμε πολλές φορές μέχρι τώρα, κάνετε μου ερωτήσεις για να ξεκινήσουμε να προχωρούμε στο YouTube, να δείτε παραπάνω λεπτομέρειες, παραπάνω πατεντούες, πράγματα που δουλεύουμε, για να με βοηθήσετε και εμένα κοπέγια να αρκέψω να μπαίνω σε αυτό το πράγμα και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.